Μπράβο, καλό. Gol, gol. Bravo Reales. Desde Micho. Bravo, bravo. Να το. Να τα έλα. Λεωνίδας. Μπράβο ρε Μίτσο. Έλα πρόλαβε ρε Λεωνίδα. Όχι ρε. Μπράβο, μπράβο. Ωραίο, ωραίο. Μία πιέτατη. Μπράβο, τώρα Λεωνίδα. Μη βιάζεσαι. Κλείσε μέσα. Σουτ. Μπράβο. Όχι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, έλα. Μπράβο. Μπράβο ρε Λεωνίδα, μπράβο. Βασίλη πάνω του. Μόνος του παίζει. Μπράβο, φύγε. Μπράβο. Ρε Μίτσο, όχι ρε. Καλό. Δεν πειράζει. Διώξε Χριστό. Όχι ρε Χριστό.